Γεια σας, είμαι η Ντέμπη και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Έχω και πάλι τον κύριο Δημήτρη. Ωραία, με παρουσιάζει άλλος. Ωραία, παρακαλώ. Θες να παρουσιάσεις? Μου αρέσει να με παρουσιάζει. Ναι, ο κύριος Δημήτρης Σπαρδάκης και τα λοιπά. Τι θα κάνουμε σήμερα? Αυτό εδώ το κομμωδίνο, το οποίο, τι θα σας δείξει ο κύριος Δημήτρης? Εγώ τίποτα, θα είμαι βοηθητικό προσωπικό. Θα κάνει παλαίωση, θα γνωριστεί με τα χρώματα κοιμωλίας. Οπότε θα είμαι μαθητής. Θα είναι μαθητής και καλά μαθητής, μια χαρά. Και εγώ εκμεταλλεύτηκα το ότι ο Δημήτρης ξέρει να ζωγραφίζει και μου φτιάξε όλο αυτό εδώ μπροστά. Θα σας δείξει ακριβώς πώς γίνεται και επίσης θα σας δείξει και εύκολο τρόπο για όσους δεν ζωγραφίζουν και είναι σαν και εμένα, πώς μπορείτε να κάνετε, να αντιγράψετε από ένα ριζόχαρτο Ή κάποιο σχέδιο δικό σας. ή κάποιο σχέδιο δικό σας ή κάποια εικόνα από το ίντερνετ και να το κάνετε σε οποιαδήποτε επιφάνεια σας αρέσει. Τα πάει καλά. Θες να πεις και εσύ κάτι τα όλα? Αυτό που σου λες, εγώ τι να πω. Ναι, αυτό. Εγώ θα έχω στην πορεία. Α, ναι, θα μιλήσει μετά, τον αφήνω. Δεν τόσο όλο από πάνω, λοιπόν. Πάμε να δούμε το βίντεο. Είπαμε, είναι ένα κομμωδίνο που παίζαν κάποιες πελάτησες πριν κάμποσο καιρό. Μην το βλέπετε έτσι, εμείς θα το κάνουμε όπως το άλλο. Λοιπόν, ένα πανί για να φύγει η σκόνη που έχει μαζέψει τόσα χρόνια. Γιατί όντως έχουν περάσει τουλάχιστον 3 χρόνια από τότε. Θα το καθαρίσω. Μέχρι να στεγνώσει, να σας πω ότι το χρώμα σαν βάση που χρησιμοποιήσαμε στο προηγούμενο κομμωδίνο είναι το Παρίσι. Άρα λοιπόν όλο πρώτα θα βαφτεί με Παρίσι. Λοιπόν, δεν τον παραγωνίζω, εγώ το ετοιμάζω το χρώμα. Λοιπόν, θα βάψουμε με Παρίσι, είπαμε. Το ανοίγουμε. Το ανακατεύουμε. Έχει καιρό. Δηλαδή είναι αρκετά πηχτό τώρα, αλλά μόλις ανακατευτεί θα έρθει στα ίσα του. Θέλει κι άλλο ανακάτεμα, καλό, για να γίνει κρεμόδες ξανά. Μόλις το ετοιμάσει το στο Δημήτρη να δουλέψει αυτός. Ταρά! Πάω να του βάλω ποδιά και να ξεκινήσει. Φτάνει ρε, φτάνει Παναγία. Δεν έριξω πολύ. Το κομμωδίνο βάφτηκε από τον Δημήτρη όλο γύρω με το χρώμα Παρίσι. Τώρα λοιπόν θα φτιάξουμε τη Magic Dust, θα την ανακατέψουμε με το χρώμα για να φτιάξουμε το μείγμα, για να κάνουμε παλαίωση, για να γίνει σαγραία η επιφάνειά μας. Έχω πει πάρα πολλές φορές, το έχω δείξει και πάρα πολλές φορές, η αναλογία είναι περίπου 60% χρώμα, 40% σκόνη. Βέβαια στο μάτι καταλαβαίνετε πόσο πρέπει να βάλετε. Δεν φαίνεται και τι καν. Έβαλα 2 κουταλιές τώρα από αυτό και στο περίπου θα ρίξω το χρώμα. Και αν χρειάζεται και δεν μου αρέσει η σύσταση ακριβώς, θα προσθέσω κι άλλο χρώμα ή λίγο ακόμα σκόνη. Εξαρτάται αν θα μου βγει αραιό ή πολύ πηχτό. Γιατί το ρίχνω στο μάτι. Ανακατεύουμε πολύ καλά, γιατί δεν θέλουμε η σκόνη να φανεί μετά επάνω στην επιφάνεια, έτσι. Πρέπει να απορροφηθεί πολύ καλά η σκόνη με το χρώμα. Όχι, τελικά καλά τα πήρε. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Μαθαίνω, ναι.
Εδώ δεν χρειάζεται να βρέξουμε το πινέλο μας, θέλουμε να είναι πηχτό όσο το δυνατόν περισσότερο. Και οι κινήσεις που κάνουμε είναι ταμποναριστές, μόνο ταμποναριστές. Κύριε Δημήτρη, καλά το κάνω. Είπαμε, μαθαίνεις. Μαθαίνω. Είμαι στην αρχή ακόμα. Έτσι. Εάν θέλουμε να δώσουμε παραπάνω πάχος, παίρνουμε αρκετή ποσότητα στο πινέλο μας και ξαναταμπονάρουμε στο ίδιο σημείο. Το μόνο πράγμα που πρέπει να προσέξουμε είναι όταν τελειώνει το υλικό και φτάνουμε στη λία επιφάνεια να μην τελειώνει απότομα. Δηλαδή θέλουμε σε όλα τα σημεία να είναι κάπως σαγρέ στο τέλος. Έλα, πάω να φέρω κι εγώ πινέλο, να παίξουμε μαζί. Να είμαι κι εγώ. Να, εγώ θα δουλέψω εδώ πίσω. Έτσι, να μην φαίνεσαι τώρα εσύ. Δεν χρειάζεται να φέρω. Κουνάει. Ναι. Έχει κύμα. Έχουμε βάψει με Παρίσι, έχουμε κάνει με την Magic Dust τα ανάγλυφα εδώ παντού και τώρα θα περάσει ο Δημήτρης στο βελιγράδι από πάνω. Δεν μας νοιάζει να έχουμε απόλυτη κάλυψη παντού, σε όλα τα σημεία. Τους άλλους θα το τρίψουμε. Τις κινήσεις κάνουμε όπως είπαμε και πριν, όπως να είναι. Δηλαδή όχι όπως το κάνω εγώ. Ναι, μπορεί να πηγαίνει προς κάθε κατεύθυνση γιατί είναι ανάγλυφη η επιφάνειά μας, δεν χρειάζεται να είναι λίο, δεν θέλουμε να είναι λίο. Οπότε μπορείτε να παίξετε όπως θέλετε. Τι καλά. Λοιπόν, τώρα θα τα αφήσουμε να στεγνώσει και μόλις στεγνώσει, δεν χρειάζεται δεύτερο χέρι. Θα τρίψουμε, θα το δείτε, θα το ξύσουμε μάλλον με μια σπατουλίτσα για να φανεί το από κάτω χρώμα και μετά ο Δημήτρης θα μας ζωγραφίσει και θα σας δείξει και έναν πολύ εύκολο τρόπο να κάνετε ζωγραφική. Αρχίζουμε. Ναι. Αρχίζουμε. Λοιπόν, αυτό είναι το βάψιμο με το βελιγράδι. Ναι. Παίρνουμε σπατούλα και αρχίζουμε και τρίβουμε, ξύνουμε τα ανάγλυφα. Όχι όλα. Να μας βγάλει από κάτω τη φθορά. Δεν υπερβάλλουμε, όσο και να μας αρέσει πρέπει κάπου να σταματάμε, έτσι δεν είναι. Καλύτερα να βγάζουμε λίγο παρά με τη μία και να το χαλάσουμε να την πάρει από την αρχή. Σωστός. Πάμε τώρα στο επόμενο κομμάτι, το ζωγραφικό. Αυτό το σχέδιο ήταν το πρώτο κομμωδίνο που είχαμε φτιάξει και ουσιαστικά έχει βασιστεί σε αυτό εδώ. Απλά το έχω προσαρμόσει έτσι ώστε να μας πιάσει όλη την επιφάνειά μας. Οπότε αυτό που θέλουμε να κάνουμε τώρα είναι αυτό το σχέδιό μας, επειδή είναι κομμωδίνα, να το μεταφέρουμε στο άλλο μας κομμωδίνο, αυτό που φτιάξαμε τώρα. Οι λύσεις είναι δύο. Ή έχουμε ένα σχέδιο το οποίο ουσιαστικά το μεταφέρουμε το ίδιο και στις δύο επιφάνειες, ή στην προκειμένη περίπτωση θα αντιγράψω αυτό το σχέδιο για να το μεταφέρω στο άλλο κομμωδίνο. Πώς το κάνουμε αυτό? Ένα ριζόχαρτο, είναι το χοντρό το ριζόχαρτο που είναι για αντιγραφές ουσιαστικά. Θα το κολλήσουμε στην επιφάνειά μας, το πάνω, θα αντιγράψουμε το σχέδιο και μετά θα το μεταφέρουμε, θα σας δείξω πώς, στο άλλο μας κομμωδίνο. Και ξεκινάμε να βγάζουμε το σχέδιό μας. Τώρα ανάλογα πόση λεπτομέρεια θέλει ο καθένας. Και το ξαναλέω, το ίδιο ακριβώς μπορεί να γίνει και με ένα ριζόχαρτο. Οποιοδήποτε σχέδιο σας αρέσει.
μπορείτε να κάνετε και ντεκουπάζ. Όμως, Έλα. μπορείτε να κάνετε ντεκουπάζ. Εδώ σας δίνουμε μια εναλλακτική, το να μην κάνετε ντεκουπάζ και να μπορείτε να ζωγραφίσετε πάνω στο δικό σας έπιπλο. Και επειδή δεν είμαστε ζωγράφοι, γιατί και εγώ δεν θα καθόμουν να το ζωγραφίσω όπως το έκανε ο Δημήτρης εκεί πίσω, είναι ένας πολύ ωραίος τρόπος να αποτυπώσουμε σε ένα ριζόχαρτο ή κατευθείαν το ριζόχαρτο με καρμπόν, το οποίο το καρμπόν τι πρέπει να είναι, Δημήτρη? Καρμπόν. Δεν είναι καρμπόν, είναι γραφίτης. Είναι γραφίτης. Έτσι, γιατί το καρμπόν αφήνει πολύ μελάνι. Και δεν θα μπορέσουμε μετά έτσι και μας μουτζουρωθεί, δηλαδή θα μπορούμε να το καθαρίσουμε. Άρα βάζουμε το γραφίτι. Είναι από τη μια πλευρά το γαλακτερό και από την άλλη είναι το γυαλιστερό που έχει πάνω το γραφίτι. Λοιπόν, εδώ το πόμολο θα μας δυσκολεύσει. Άρα κάνουμε ένα μαγικό. Βγαίνει αυτό? Αυτό βγαίνει. Το άλλο δεν έβγαινε. Το άλλο έχει μαγικές. Όχι, για να δείτε τι. Βέβαια, αν δεν θέλετε να κάνετε τις απατσοδουλειές, μπορείτε να το βγάζετε και να το βάφετε γι' αυτό. Αλλά εντάξει, εμείς δεν το σκεφτήκαμε αυτό. Και βάζουμε από πάνω το μυστικό. Μυστικό. Μπορεί να είναι και κοινό μυστικό που λένε. Να σου πω αν είναι κοινό μυστικό. Κολλάμε μόνο το πάνω κομμάτι. Γιατί? Γιατί όταν βγάζουμε το σχέδιο, δεν βλέπουμε από κάτω τι έχουμε κάνει. Για να μπορούμε και όταν το τραβήξουμε μετά, θα μας μείνουν κομμάτια τα οποία δεν τα είχαμε δει καν. Άρα, το κολλάμε από τη μια πλευρά για να έχουμε την ευχέρεια. Αυτό δεν είναι μυστικό, αυτό είναι κοινή λογική, Πρέπει να σας πω ότι ο Δημήτρης δεν χρειάζεται αυτό που κάνει τώρα. Δηλαδή, αν είχε το πλαίσιο του μεγέθους γύρω-γύρω, θα μπορούσε να το ξανακάνει από την αρχή. Αλλά επειδή θέλουμε να δείξουμε πώς μπορείτε εσείς να το κάνετε, αυτός είναι ο πιο εύκολος, θα έλεγα, τρόπος. Ναι. Δεν φαίνεται καλά, αλλά όντως είναι εδώ. Δεν θέλουμε να βγει περισσότερο. Γιατί ναι, για να μπορεί να καλυφθεί. Ναι. Άρα πρέπει ανατακτά χρονικά διαστήματα να σηκώνουμε το ριζόχαρτο και να βλέπουμε τι έχουμε κάνει. Okay. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και ένα στυλό κόκκινο, πράσινο, για να φαίνεται ποια σημεία έχετε κάνει. Γεια σας! Τι γεια σας, εδώ ήσουν και πριν! Λοιπόν, το πέρασα όλο. Δεν φαίνεται. Ναι, γιατί το φως κάνει αντανάκλαση, αλλά εδώ φαίνεται πάρα πολύ καλά. Ωραία. Το έχω τσεκάρει, έχουν βγει όλες οι γραμμές μου. Τα λέω καλά? Πολύ καλά. Μπράβο. Μαθαίνω. Άρα, τελειώσαμε με αυτό το κομμάτι. Το σχέδιό μας μπορούμε, άμα θέλουμε, να το κρατήσουμε στο αρχείο μας, να έχουμε κάποια στιγμή, άμα θέλουμε να το ξανακάνουμε. Άρα, ετοιμάζουμε τα χρώματα, τα πινελάκια, τι χρειάζεται. Πινέλο. Αλλάξαμε γωνιά για να βλέπετε καλύτερα. Το χρώμα που θα χρησιμοποιήσουμε. Βαρσοβία. Πιο σωστό. Φαίνεται, δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται. Βαρσοβία. Θα το δείτε πάνω. Δεν σας λέμε ψέματα. Όχι, αυτό είναι όντως. Λοιπόν, απλά το βάζουμε σε μια επιφάνεια. Δεν φαίνεται, αλλά το βάζει σε μια επιφάνεια. Για να μην μας στεγνώσει, μην το έχουμε ανοιχτό το βαζάκι συνέχεια. Λοιπόν, και αρχίζουμε και κάνουμε τα περιγράμματα, βασικές γραμμές. Έχω και το σχέδιό μου να το βλέπω, πιο λεπτομέρεια πλέον. Το χρώμα μας το αραιώνουμε λίγο με νεράκι.
Και αρχίζει με το τρίψιμο. Να προσέξετε το μολύβι σε κάποια σημεία, μετά το σβήνουμε. Έτσι. Με γόμα, κανονικά. Με γόμα ή σε κάποια σημεία το πέρασα πάλι με τα χρώματά του. Τικ. Δεν παθαίνει τίποτα. πέφτει Εγώ τίποτα. εκεί. Θες να το κρατάω. Το κρατώ. Δεν ετοιμάσω τα παιδιά. Βουάλα. Εγώ ετοιμάζω κεριά. Εγώ είμαι έτοιμος. Είσαι έτοιμος για κεριά? Yes. Ορίστε. Περνάμε διάφανο κερί πρώτα. Έτσι, τώρα είναι το δικό σου κομμάτι, οπότε τώρα βοηθάς εσύ. Δεν θα βοηθήσω, εγώ απλά θα πω γιατί δεν έχει μάθει καλά το μάθημά του. Πρώτα περνάμε το διάφανο κερί και μετά το μαύρο. Εδώ δεν θα περάσουμε καθόλου βερνίκι, όπως κάνω στις άλλες επιφάνειες που σας έχω δείξει σε παλιότερα βιντεάκια. Κατευθείαν κερί, είμαστε ok γιατί το έχουμε αφήσει και έχει στεγνώσει πάρα πολύ καλά κτλ. Οπότε είμαστε σίγουροι ότι δεν θα πάθει ποτέ τίποτα. Συνεχίστε κύριε Δημήτρη. Και πώς θα περνάμε το κερί, πάλι και αυτό με το. Το κερί το περνάς όπως θέλεις, δεν έχεις πρόβλημα κανένα. Μπορεί να σου φαίνονται πινελιές. Δεν είναι όταν πηχτό. στεγνώσει, Βλέπετε. Βλέπεις τη διαφορά. Αλλάζει το χρώμα, γίνεται πιο βαθύ το χρώμα, πιο έντονο. Στα σημεία τώρα πέφτει το φως, εσύ το βλέπεις. Ναι. Γίνεται πιο Έχει μια. Ναι, αυτή τη μικρή. Για να σατινέ, καταλαβαίνεις, γίνεται πιο ναι. για να καταλαβαίνεις πού ακριβώς έχεις περάσει κερί, μόνο και μόνο γι' αυτό. Όχι ότι θα πάθει κάποια να περάσει δεύτερη φορά κερί από πάνω, έτσι. Δεν αφήνει υπολείμματα, δεν χρειάζεται δηλαδή να κάνεις μαζέματα με κανένα πανάκι. Ούτε τριψίματα μετά Ούτε με τριψίματα μετά, δεν χρειάζεται. Εγώ θέλω να δω εδώ στα χρώματα πώς θα ζήσει. Πώς θα τα ζωντανέψει, έχει μία γνωστό. Το πας γύρω-γύρω. Ναι, έτσι, να έχουμε λίγο suspense. Άντε, βάλε μέσα να δούμε. Ίσιος. Ναι, Κοιτάξτε εδώ, δεν ξέρω πόσο θα φανεί. Ναι, εδώ το βλέπουμε. Φαίνεται. Και όμως το φοβόμουν εγώ ότι ήταν πολύ αχνό. Αχνό, Ναι. όχι. Να υπολογίσεις ότι πάντα το χρώμα κυμολίας με βερνίκι με κερί ζωντανεύει. Γενικώς τα χρώματα, δηλαδή ό,τι και να ζωγραφίζετε, ό,τι και να κάνετε από τη στιγμή που θα μπει βερνίκι, στην προκειμένη περίπτωση το κερί, τα χρώματα θα ζωντανεύσουν, θα αρχίσουν να αναμειγνύονται μεταξύ τους, θα είναι πιο ζωντανό. Αυτό ισχύει και για τα ακριλικά. Ναι. Οπότε ουσιαστικά πρέπει να το περάσουμε όλο με το διάφανο, γιατί άμα μπει μετά το μαύρο από πάνω και δεν έχουν κάποια σημεία που έχουμε περάσει, εκεί θα είναι πολύ πιο έντονο. Ακριβώς. Δεν θα είναι πιο έντονο, θα μπορείς... μπει μέσα στους σπόρους του χρώματος και δεν θα μπορείς να το σβήσεις τόσο εύκολα. Ναι. Αυτό κάνουμε τώρα. Δημιουργούμε δηλαδή ένα υπόστρωμα για να μπορέσουμε να δουλέψουμε μετά το μαύρο. Ακριβώς. Αν είχαμε βάλει βερνίκι, δεν θα χρειαζόταν να βάλουμε και διάφανο κερί. Θα μπορούσαμε να δουλέψουμε με το μαύρο πάνω από το βερνίκι. Όμως ποτέ μα ποτέ δεν βάζουμε πρώτα κερί και μετά βερνίκι. Αυτό δεν γίνεται, θα μας πετάξει όλα τα χρώματα, όλα, τα πάντα όλα. Βασικά όλα θέλουν μια λογική, έτσι, το πώς θα λειτουργήσουμε. Το πιο σκούρο χρώμα ουσιαστικά είναι μέσα στις εσοχές. Αυτό συμβαίνει και λόγω σκόνης με το χρόνια εκεί και που αυτά. βρωμίζει περισσότερο. Μπράβο. Πασαλίδης, κανονικά, μην το φοβάσαι καθόλου, Επιμένεις μέσα στα σκαλίσματα εκεί, να πάει παντού. Έτσι. Δηλαδή, άμα μας μείνει εδώ πέρα λευκό, δεν θα είναι χρώμα, ωραίο. θα φαίνεται άσχημο, έτσι. Έτσι. Θα φαίνεται ότι κάτι έχουμε ξεχάσει. Τώρα, εάν θέλεις να σβήνεται πιο εύκολα το κερί, θα πρέπει να δουλεύεις τμηματικά. Θέλω να πω ότι τώρα που είμαστε εδώ, πριν το ολοκληρώσεις όλο, αρχίζεις και σβήνεις. Πριν στεγνώσει Για πολύ να το τα αφήσουμε κερί. και τραβήξει πολύ. Εάν το κερί στεγνώσει, απλά περνάς διάφανο και σβήνεις περισσότερο. Τώρα Αυτό. το χρησιμοποιούμε σαν γόμα. Είναι και γόμα, μπράβο. Και επίσης το καλό είναι, το εύκολο, είναι ότι μπορείς να επαναλάβεις τη διαδικασία όσες φορές θέλεις. Πώς φαίνεται η διαδικασία, Δημήτρη? Ωραίο είναι. Ωραίο είναι. Εύκολο. Εμένα αυτό με Ναι. νοιάζει. Αν είναι εύκολο. Ουσιαστικά το μόνο κομμάτι εντός εισαγωγικών πιο δύσκολο, ούτε καν, απλά θέλει πιο πολύ προσοχή,
είναι το σχέδιο που θα βγάλουμε. Ναι. Κατά τα άλλα δεν έχει τίποτα. Άρα το διασκέδασες. Λίγο, μετά θα ανοίξουμε μπύρες. Θα ανοίξουμε μπύρες, λέει. Θα το γιορτάσουμε που καταφέραμε και το τελειώσαμε. Όχι που το τελείωσες, γιατί εγώ δεν έκανα και πολλά. Εντάξει, κάτι. Λοιπόν, εδώ πέρα μας είναι πιο έντονο. Οπότε από τη στιγμή που έχει ολοκληρωθεί αυτό το κομμάτι, το περνάω με το διάφανο να διορθώσω. Εδώ δεν θέλουμε να το σκουζίνουμε πολύ, σαν επιφάνεια. Και μέσα και τσιγκούνες βάζεις λίγο. Αυτό ήταν το βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε. Ο κύριος Δημήτρης να μας πει πώς ήταν η εμπειρία σου τελικά Με την κοιμωλία. με την κοιμωλία. Ναι, γιατί ζωγραφική, εντάξει, είναι κάτι που Ναι, δεν μας ενδιαφέρει, το ξέρει αυτό, ναι. Όχι, και για τον κόσμο. Δείξαμε πώς θα βγει το σχέδιο, είναι κάτι ξεχωριστό. Έτσι, ένα ξεχωριστό κομμάτι. Η αλήθεια είναι ότι εγώ είπα και στο βίντεο ότι και γιατί να μην το κάνετε κουπάζο άλλος από τη στιγμή που υπάρχει το σχέδιο. Είναι άλλο πράγμα. Είναι άλλο πράγμα. Είναι πολύ πιο ωραίο. Είναι καθαρά προσωπικό κομμάτι. Το φτιάχνεις αυτό που θέλεις. Το προσαρμόζεις, το κάνεις ό,τι χρώμα θες εσύ. Είναι σαν την εύκολη ζωγραφική γιατί το έχεις αποτυπώσει και κάνεις ό,τι θες εσύ. Και επίσης το βασικό είναι ότι, όπως είπα και πριν, από τη στιγμή που κάνουμε παλαίωση, δεν μας ενδιαφέρει να βγάλουμε λεπτομέρεια. Θα βάλουμε τα χρώματά μας, θα βγάλουμε το σχέδιό μας, όμως να έχουμε πάντα στο μυαλό μας ότι μετά θα έχει και την επεξεργασία του, το τρίψιμό του, τη φθορά του. Άρα, δεν φοβόμαστε. Ξεκινάμε με την κοιμωλία που, όπως μου λες και εσύ, δεν φοβόμαστε, κάνουμε ό,τι να είναι και το συνεχίζουμε και στη ζωγραφική μας. Φοβήθηκες. Όχι. Με το κερί φοβήθηκες. Το λέω για το κερί γιατί πολλοί κόσμος φοβάται να χρησιμοποιήσει τα κεριά. Και εγώ αυτό που λέω πάντα ότι είναι ο πιο εύκολος τρόπος παλαίωσης που υπάρχει σε σχέση με πατίνες και σε σχέση με οτιδήποτε ξέρουμε και χρησιμοποιούμε. Με το κερί απλά βάζεις το διάφανο, βάζεις το χρωματιστό κερί, σβήνεις με το διάφανο. Δεν θες να βάλεις διάφανο κερί, βάζεις βερνίκι, βάζεις από πάνω το έχρωμα κερί, επιμένει κάποιος και στέλνει μηνύματα. Αυτά είχα να πω. Όχι, ήταν πολύ ωραία εμπειρία, δοκιμάστε το. Παίξτε, πειραματιστείτε. Θα βγάλετε σίγουρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Ό,τι και αν κάνετε. Έτσι. Λοιπόν, ελπίζω να έχουμε και σε κάποια άλλα βίντεο τον Δημήτρη κοντά μας. Άμα τον θέλετε. Ναι, άμα τον θέλετε κι εσείς. Ναι, θα το μάθουμε εμείς άμα τον θέλετε κι εσείς. Να μας το γράψετε κάτω στα σχόλια. Επίσης, ο Δημήτρης έχει επιτέλους έχει φτιάξει το δικό του κανάλι. Λέγεται Δημήτρης Παρντάκης Art. Δημήτρης Παρντάκης Art, δηλαδή. Ναι. Και φιλοδοξεί να μας κάνει μαθήματα μέσα από αυτό το κανάλι. Του τύπου πώς να ζωγραφίσετε, πώς να κάνετε πυρογραφία. Διάφορα δεν θα είναι συγκεκριμένο. Ναι, ότι απλά ζωγραφίζουμε γιατί δεν είναι για όλους, αλλά μπορεί να το προσαρμόσει έτσι ώστε να είναι για όλους. Μιας και μας έδειξε σήμερα, ας πούμε, έναν τρόπο που μπορούμε να το κάνουμε. Οπότε σιγά σιγά να συγκεντρωνόμαστε και σε αυτό το κανάλι. Δεν είναι κακό να μαθαίνουμε και άλλα πράγματα από αυτά που ξέρουμε ήδη. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ για την εμπειρία. Γεια σας!